Ο λόγος είναι ότι δεν υπάρχει πλέον unpopular.gr. Κατέβηκαν και οι σελίδες από τα social. Υπάρχουν τα δικά μου προφίλ, οι δικές μου σελίδες για την ώρα στο YouTube, το Facebook και στο Instagram και θα μπούμε λίγο και στο TikTok σιγά σιγά. Το site του unpopular.gr θα μείνει ως έχει για κάποιο καιρό για αρχαιακούς λόγους, έτσι να μην χάσω από εκεί, ας πούμε, άρθρα της δικαίωσης. Σε μια εποχή έτσι, που το personal brand, καλός ή κακός, μπαίνει πάνω από ταμπέλες, πάνω από τα labels και όλα αυτά, έπρεπε να πάρθει μια απόφαση για το μέλλον. το επαγγελματικό μέλλον, καταρχάς. Εννοείται πως θα σχολιάζουμε επικαιρότητα. Δεν απέτυχε το Unpopular, πέτυχε πάρα πολλά. Ίσως βάλω και κάποια screenshot τώρα από τα pic που είχαμε, από τα νούμερα τα ψηλά. Ή μπορώ να το κάνω σε άλλο, γιατί σε ένα αφιέρωμα αυτό μάλλον. Καλύτερα. Υπήρχε έτσι και μια παρανόηση, ρε παιδί μου, ότι ο Κωνσταντίνος Παπαστάμκος, ναι, υπάρχει μια σχέση έτσι, αλληλοβοηθιόμαστε, είναι το παιδί που ανεβάζει στα social, είναι το παιδί που κάνει τα βιντεάκια, που κάνει το editing και αυτά. Ναι, έγινα το παιδί αυτό, γιατί έπρεπε κάπως να μπούμε στα social media πριν από κάνα 2 χρόνια. Όμως δεν είναι αυτή ακριβώς το αντικείμενό μου, είναι η στρατηγική ανάλυση της πολιτικής. Είναι η ανάγνωση του πολιτικού ανταγωνισμού. Οι σκέψεις αυτές υπάρχουν εδώ και καιρό. Το Unpopular ήταν ένα κεφάλαιο, έκανε έναν πολύ ωραίο κύκλο. Όταν βλέπουμε ότι έχουμε φτάσει κάπου και ότι η εποχή, λίγο τα δεδομένα απαιτούν μια άλλη πορεία, να την ακολουθούμε. Και δεν είναι κάτι διαφορετικό, εγώ είμαι, απλά χωρίς κάποια ταμπέλα. Από εδώ και πέρα, συνεχίζουμε δυναμικά. Δεν μας ρίξαν άλλα κι άλλα τώρα.